στην αλλαγή βγήκε ο Σλοβαίνος ο Λόρμπεκ μπροστά στον Σπανούλη. Και άλλα πολλές αλλαγές θα γίνουν, Νίκο μου. 3-0. Ο Ολυμπιακός λοιπόν μετά από μια άψογη Άμυνα από συνήθεια. στο τέλος θα αρχίσει να κάνει και τα ηλεκτροσόκ, αυτά τα γνωστά, τα καραγιοζηλίκια. Μάντζαρης για 3. Ναι! Με τα πλατούρα. Δεν το ήθελε γιατί δεν φαντάζομαι ότι σημάδεψε με ταμπλό από εκεί. Λόρμπεκ. Μέσα γυρίζει, ο Ντόρση απλώνει τις χερούκλες του, αλλά ο Λόρμπεκ... Εδώ νίκησε και τη βοήθεια. Σπανούλης. Δεν τον φοβάται τον Εντόγκ. 12. Σπανούλης ένα βηματάκι πίσω. 16. Εδώ Βασιλάκης πρέπει να παίξει και λίγη άμυνα. Απέναντι στον Ναβάρο για 3. Το δεύτερο του τρίποντο. Side pick and roll. 13-6. Ο Χάιντς βγαίνει ψηλά για να βοηθήσει τον Σπανούλη. Ο Πρίντεζης δίνει παρόν. Μπράβο το Φιρίο. Για 3 δευτερόλεπτα. Μπορεί και να ρισκάρει λίγο. Αλλά η Μπαρσελόνα βρίσκει λύση με επιθετικό rebound του κοντού του Σάβα. Κοντός. Ο Παρίσι, όχι 10, 11. 12 σήμερα αφού λείπει και ο Βασιλόπουλος. Κώστας Λούκας. Μπήκε ζεστός. 19-11. Γουάλας. Όχι δα. Σούπερ ορειματικό. Πρίντεζης. Παπα-Νικολάου για 3. Χωρίς οριμασία, χωρίς τίποτα. Αυτή ήταν καθαρή απάντηση. Ο Ναβάρο δίνει άλλη μια ωραία ευκαιρία στον Ολυμπιακό για ευνηδιασμό και ο ευνηδιασμός ολοκληρώνεται με τον τρόπο που είδατε. Όχι θα τη χαρίσει. Δώσ' του τέτοια του Ολυμπιακού. Ναβάρο και Πέροβιτς. Ο Ολυμπιακός δεν έχει καταφέρει να έξω. Πάλι από την αρχή. Ο Ολυμπιακός παίρνει προβάδισμα, κάνει το 2-0, βρίσκει περιθώριο. Rebound. Ο Πέροβιτς. Ναβάρο για 3, Μπαρσελόνα μπροστά. Σπανούλης με εντυπωσιακό διασκελισμό πέρασε μέσα καλπάζοντας, καλάθι και φάουλ. Θα πρέπει να πούμε ότι με την προηγούμενη φάση η Μπαρσελόνα πέρασε για πρώτη φορά στο παιχνίδι. Ντόρση θα σκοράρει αυτή τη φορά, θα σκοράρει διότι αυτά τα μπορεί. Εφάρμοσε ένα πρόσθετο. Έχει μεγάλα χέρια με τον. Αυτό δεν υπολογίζει ο Βασίλης. Δεν περνάνε τόσο εύκολα αυτές οι πάσες. Όπως είναι εύκολη δουλειά και το αμυντικό χρόνος για να πάει μέσα. Η φάση των δύο αγώνων μέχρι τώρα. Η φάση που σήκωσε το γήπεδο όρθιο εδώ είναι έξω από το ρεπερτόριό του εδώ. Το ρεπερτόριό του είναι ένα στατικό μακρινό σούτ λίγο πολύ. Σπανούλης. Δυσκολεύεται να βρει διάδρομο, σουτάρει απ' έξω. Όταν ο Σπανούλης έχει και το... Ο Ολυμπιακός έχει 9 δευτερόλεπτα. Ο Πρίντεζης θα πάει προς τα μέσα και θα βάλει το καλάθι. Μπράβο. Αυτό το κάνει συστηματικά η Μπαρσελόνα. Ο Ολυμπιακός δεν έχει 10 δευτερόλεπτα. Ωραία πάσα του μπάσκετ. Εκεί ήταν το λάθος. Αφήσανε θετικά rebound, σημαίνει 17 νέες επιθέσεις. Μπράβο. Σπανούλης και Πρίντεζης μέσα σε ποτηλιάρισμα ξεκλείδωσαν την άμυνα. Άξις στον πάγκο. 5 δευτερόλεπτα για τον Ολυμπιακό. Για 3 ο Παπα-Νικολάου. 48-43. Μεγάλη ανάσα. Περιθώριο δράσης. Απέναντί του είναι ο Φραντ Βάσκετ. Αν μπορέσει να τον περάσει, το τίμησε το σουτ. Καλάθι 2 πόντων. Όχι. Ούτε τώρα βήματα. Τελείωσε ο χρόνος. Να πάρω με τον Λό. Πολύ κακή πάσα. Ο Ντόρση έκλεψε. Κατάλαβε την πρόθεση του αντιπάλου του. Και ο Άντιτς πρώτος στον ευνηδιασμό. Το υπηκό. 7 η διαφορά. 9 λεπτά για το τέλος. Πάσα πήγε χαμηλά στον Πέροβιτς. Ο Κέσελ απλώνει τα μακριά του χέρια. Αλλά ήρθε ο Φουέρτας. Σπανούλης. Ναι. 56-49. Αλλάξαν τα μαρκαρίσματα προσωρινά πάνω στη φάση. 56-52. Ναβάρο με τον Μάντζαρη. Λόρμπεκ δεν θέλει να σουτάρει. Ο Σάδα θα το κάνει. Δεν την έτρωγε στη γλώσσα στο πρώτο ημίχρονο. Σπανούλης. Ντόρση!
Αεροπορία βάλεστε. Έχουν από 3 ομαδικά φάουλ. Μάντσαρης, 6 δευτερόλεπτα, Σπανούλης Όχι. για 3. Όχι, αυτό το σούτ ήταν πολύ τραγικό. Ντόρση, Νάτος πάλι. Πρίντεσης για 3 χωρίς Ναι, λόγο. ναι. Συλλάβετε τον. Νομίζω ότι θέλει και αυτός να πάρει ένα φάουλ. Έχει Κάτι 9 πρέπει να δευτερόλεπτα. πάρει. 9 Βάλει ένα δευτερόλεπτα. καλάθι, θα πάρει ένα φάουλ, να δώσει μια πάσα, κάτι πρέπει να κάνει. 5 δευτερόλεπτα για 3 πόντους. Ναι! Μπράβο, ρε, 1-0 Bill, για το μεγάλε. τέλος. Merci. Αλλά κλέβουν οι Ισπανοί το rebound. Για 3 ο Γουέρτας. Ευτυχώς έξω. Ευτυχώς έξω. Ο Ολυμπιακός εδώ Ένα φάουλ θέλει ο Ολυμπιακός. Να πάει στη γραμμή. έπεσε από τον πύργο του Γαλατά και στάθηκε Να όρθιος. πάει στη γραμμή θέλει. 12 δευτερόλεπτα για τον Ολυμπιακό. Θα το πάρει το φάουλ ο Σπανούλης ή τσάμπα υδρώνει εκεί. Βλέπει τον Ντόρση. Ναι! Γκολ, γκολ. Καλάθι και φάουλ. Η βολή του Ντόρση, το καλάθι του Ντόρση φέρνει τον Ολυμπιακό στο αναφορά. Η πάσα στον Εντόγκ. Ο Παπα-Νικολάου δεν τον αφήνει να γυρίσει. Ο Εντόγκ πλησιάζει, γυρίζει, αστοχή. Rebound στα χέρια του Τέλος. Μάτσαρη. Ο Ολυμπιακός θα πάει Τέλος. στο τελικό. Τέλος. Διότι πλέον δεν μπορεί να Τέλος. δώσει τίποτα την Μπαρσελόνα. Ο Σπανούλης στο παρκέ δίνει σύνθημα στην κερκίδα. Ο διοικητής του Ομπράντοβιτς, Ήταν απ' έξω αυτός μαζί με τον Άζα Νίκολιτ. τον συγχωρεμένο. 68-64 έχασε βολές ο Παπα-Νικολάου, αλλά η Μπαρσελόνα δεν προλαβαίνει τίποτα. Ο Ολυμπιακός ολοκληρώνει έναν απίστευτο άθλο, μια εποπτεία στην οποία νομίζω ότι αυτή τη στιγμή του υποκλίνονται ακόμα και οι λίγοι φίλοι του Παναθηναϊκού που έχουν μείνει, φίλοι του μπάσκετ εν πάση Ο περιπτώσει. Ολυμπιακός είναι στο τελικό πανάξια. Ανέτρεψε τα προγνωστικά που για μένα, και το λέω μέρες τώρα, δεν ήταν και τόσο ασφαλή. Η Μπαρσελόνα δεν ήταν σε καλή κατάσταση και φάνηκε σήμερα. Αντίθετα ο Ολυμπιακός είχε το μάτι, στο μάτι του τη φλόγα της δίκης. Είχε τον ενθουσιασμό, είχε τον παλμό, είχε το πάθος, είχε την ενέργεια και πάνω απ' όλα είχε την ψύχρεμη και σοφή καθοδήγηση του σοφού, όπως το λέμε, μεταξύ σοβαρού